Μαζί σας αυτό το βραδινό, αδελφοί μου, έχω μέρες να σας δω και έχετε μέρες να μ' ακούσετε. Προς Ρωμαίους επιστολή, πρώτο κεφάλαιο, λίγα εδάφια θα διαβάσουμε. Καλά είναι να ερχόμαστε πάντοτε ως πεινασμένοι και ως διψασμένοι ενώπιον του Κυρίου. Όταν αισθάνομαι ότι είμαι χορτάτος και γεμάτος, δεν παίρνω τίποτα. Αλλά αν η ψυχή μου διψάει, αδερφοί, και πεινάει, ο Κύριος θα με χορτάσει και θα με ξεδιψάσει. Θα πρέπει όμως πάντοτε να ζητάμε από τον Κύριο, αδερφοί. Για τον άρτον των επιούσεων ζητάμε σχεδόν κάθε μέρα. Μάλλον γι' αυτό το έχουμε ξεχάσει, γιατί έχουμε δέσει το γάιδαρο εμείς εδώ στην Ευρώπη. Τώρα ξέρουμε, δουλειά έχουμε, λεφτά έχουμε, περίσσια έχουμε και δεν ζητάμε τον άρτο των επιούσεων. Κύριε, τι να φάμε σήμερα, δώσ' μας να φάμε, δώσ' μας τροφή. Κι όμως υπάρχουν αδέρφια στον κόσμο που προσεύχονται για τον άρτο των επιούσεων. Εμάς ο Κύριος μας εκάλεσε, αδερφοί, να εργαζόμαστε περισσότερο για την τροφή τιμή φθηρωμένη, που μένει στον αιώνα. Και η τροφή αυτή είναι, αδερφοί, είναι τα πνευματικά. Είναι τα αιώνια. Είναι η πολύτιμη αυτή λύθη που ο Θεός έχει δώσει στην Εκκλησία Του, στο λαό Του, στα παιδιά Του. Και έτσι μας έχει κάνει κληρονόμους του Χριστού και συγκληρονόμους Του. Αδερφοί, κληρονόμοι μεν Θεού, συγκληρονόμοι δε Ιησού Χριστού, λέει ο Λόγος του Θεού. Σελίδα 993, από το 16 εδάφιο, 2 εδάφια είναι μόνο. Διότι δεν εσχύνω με το Ευαγγέλιο του Χριστού, επειδή είναι δύναμις Θεού, προς σωτηρίαν εις πάντα τον πιστεύοντα. Ιουδαίων τε πρώτον και Έλληνα. Διότι δι' αυτό αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού, εκ πίστεως εις πίστην. Καθώς είναι γεγραμμένον, ο δε δίκαιος θέλει ζήσει, εκ πίστεως. Και εμείς, αδέρφια μου, ακούσαμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, το πιστέψαμε, το δεχτήκαμε και είδαμε ριζικές, μπορώ να πω μεγάλες αλλαγές στη ζωή μας να γίνονται εξαιτίας του Ευαγγελίου. Υπάρχει σοβαρός λόγος, αδερφοί, το ότι πρέπει το Ευαγγέλιο τούτο να κηρυχθεί σε όλο τον κόσμο, μετά θα έρθει το τέλος, το είπε ο Κύριος, και έτσι θα γίνει. Δεν μπορεί να σωθεί ο άνθρωπος, αδερφοί, άμα δεν ακούσει πρώτα. Γιατί η πίστη στον Ιησού Χριστό, στα ουράνια, για τα ουράνια έρχεται από την ακοή. Όχι είδα και πίστεψα, μπορεί να δούμε και κάτι, να μας δείξει ο Θεός και κάτι και να αποβεί αυτό, αδερφοί, αιτία σωτηρίας, να τον εξητήσουμε. Αλλά περισσότερο ο άνθρωπος δια της ακοής. Ναι, αλλά εάν κάποιος είναι κουφός, έχει τη δύναμη ο Θεός, αδερφοί, να μιλήσει σε κάθε άνθρωπο μέσα στην καρδιά του και μέσα στην ψυχή του και μέσα στη συνείδησή του. Μπορεί να θεραπεύσει και να σώσει και κουφούς ο Κύριος. Μπορεί να το κάνει αυτό. Αλλά η μεγαλύτερη κουφομάρα είναι σε αυτούς οι οποίοι έχουν, σε εμάς που έχουμε αυτιά. Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα. Εμείς που ακούμε πολύ μακριά, σε εμάς είναι το πρόβλημα. Ξέρετε γιατί? Όταν ο Κύριος εδίδασκε για κήρυτε, πάντοτε έλεγε στο τέλος, ο έχων ούτα για να ακούει, ας ακούει. Λέτε να πει όλη κουφή να ήτανε και τους το έλεγε? Όχι. Αδερφοί, εάν η καρδιά του ανθρώπου δεν αποδέχεται, δεν δέχεται το Λόγο του Θεού, αδερφοί, ο Λόγος του Θεού τι πέφτει? Πέφτει σε μια σκληρή γη. Ή σταματάει εδώ πάνω στη διάνοια και έρχονται τα πετεινά του ουρανού, αδερφοί μου, ο πονηρός και αρπάζει το Λόγο του Θεού και δεν φέρνει αποτελέσματα, δεν φυτρώνει, δεν ριζώνει. Γι' αυτό έλεγε ο Κύριος, όποιος έχει αυτιά για να ακούσει, ας ακούσει. Και το Πνεύμα το Άγιο το επαναλαμβάνει αυτό στις 7 εκκλησίες Ασίας, αδερφοί, το ξέρετε. Αφού μιλάει για αρχίζει με τα έργα τους, γνωρίζω τα έργα σου, γνωρίζει τα έργα μας ο Θεός, στη ζωή μας, στο περιπάτημά μας. Στο τέλος λέει,
Όσοι έχει ότα για να ακούσει, ας ακούσει τι λέει το Πνεύμα το Άγιο προς τας Εκκλησίας. Φοβερό δεν είναι? Δηλαδή τι? Ο Κύριος άρχισε να κηρύττει, να διδάσκει, να λαλεί το Λόγο του Θεού, αλλά και το Πνεύμα το Άγιο δεν έχει σταματήσει, αδερφοί. Γιατί? Ο Κύριος είπε, από μένα θέλει πάρει, και αυτά τα οποία ακούσει από μένα, αυτά θα σας μεταδώσει. Και αυτά έχουμε ανάγκη να ακούσουμε τις τελευταίες ημέρες. Τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Όχι τη φωνή ενός ρήτορα, ενός δικηγόρου, αδερφοί μου, ή ενός φιλοσόφου που έχει πάει σε μια σχολή να μάθει τη φιλοσοφία, να μάθει τη ρητορία, να μας τα πει ωραία, καλά και τορνευτά. Η Εκκλησία του Χριστού δεν έχει ανάγκη από τέρτιλους. Ο τέρτιλος ήταν ένας δικηγόρος που πήρανε οι γραμματείς, οι Φαρισαίοι και οι Σαδδουκαίοι για να κατηγορήσουν τον Απόστολο Παύλο ενώπιον του ηγεμόνος. Και άμα δείτε πώς τα είπε τόσο ωραία, αξιότιμε, ξέρω εγώ, αξιοθαύμαστε, ευεργέτη μας και δώσ' του πάρτου, να τον καλοπιάσει. Αδερφοί μου, ο Λόγος του Θεού δεν κηρύττεται με τέτοιους τρόπους, αδερφοί. Έστω και αν κηρύττεται με αυτούς τους τρόπους, δεν βρίσκει τόπο στις καρδιές των ανθρώπων για απήχηση καμία. Καμία. Γιατί και ο Απόστολος Παύλος μπορούσε να κάνει χρήση της σοφίας των ανθρώπων, γιατί ήταν έξυπνος άνθρωπος, πρώην Φαρισαίος. Τα ήξερε καλά. Αλλά στους Κορινθίους τους αδερφούς λέει, όταν ήρθα προς εσάς, ήρθα με αρρώστια, σωματικά αρρώστια. Όχι μόνο, αλλά και με φόβο και με τρόμο. Με φόβο και με τρόμο. Γιατί ο άνθρωπος του Θεού δεν ξέρει, αδερφοί, τι θα πει ή πώς θα τα πει. Δεν τα σχεδιάζει, δεν τα προμελετάει, δεν τα συνδυάζει. Θα τα πω έτσι ωραία. Μια φορά το είχα σκεφτεί αυτό, διάβαζα από εδώ, σημείωνα από εκεί. πω, λέω, τώρα άμα τα πω όλα αυτά θα αρέσει στους αδερφούς. Με το πανεβαίνω στον άμα τα ξέχασα όλα αυτά. Λέω, τώρα τι λέμε, κύριε? Τώρα τι κάνουμε? Πόσα θα κρατήσει το μυαλό μας? Θα πω αυτό και αυτό. Τις περισσότερες φορές δεν λέμε αυτά που σκεφτόμαστε, αδερφοί. Θέλουμε δεν θέλουμε, λέμε αυτά τα οποία μας δίνει το Πνεύμα του Θεού, αδερφοί. Το Πνεύμα το Άγιο. Οι άνθρωποι σήμερα ντρέπονται να μιλήσουν για τον Θεό. Ούτε θέλουν να ακούσουν για τον Ιησού Χριστό. Αδέρφια μου, ο άνθρωπος του Θεού δεν πρέπει να ντρέπεται για τον σωτήρα του, για τον Κύριό του, για τον Θεό του, για τον λυτρωτή του, για την πίστη του, για τα αδέρφια του. Γιατί μπορεί να σε ρωτήσει κάποιος, πού πας πάλι τέτοια ώρα? Και εμείς εκεί που μένουμε μας περιτριγυρίζουν γείτονες, αδερφοί. Δύσκολα την γλιτώνεις να μην σε δει κάποιος, βέβαια. Άλλοι μπαίνουν, άλλοι βγαίνουν εκεί πέρα. Τέλος πάντων, τις Κυριακές μας βλέπουν φορτωμένους ή με κατσαρόλες. Σου λένε, τι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους? Μας βλέπουν και γραβατωμένους, τι να κάνουμε, να την κρύψουμε την γραβάτα, μην μας δούνε κιόλας. Αναρωτιούνται. Αλλά ξέρουν, αδερφοί, ξέρουνε ότι πάμε στην εκκλησία, πάμε στη σύναξη, δόξα στο Θεό. Βέβαια δεν γνωρίζουν όλη την αλήθεια οι άνθρωποι, πολλοί δεν δέχονται όλη την αλήθεια, επαναπαύονται σε μια θρησκεία, αδερφοί, ή σε μια πατροπαράδοτη διαγωγή, ένα έθιμο το οποίο κληρονομήσαν, και εμείς είχαμε κληρονομήσει πολλά. Άσε που στα σχολείο μας τα είπανε μόνο, οι γονείς δεν μας διδάσκαν καθόλου, γιατί και αυτοί δεν ξέραν πού πηγαίναν και πώς πηγαίνανε. Ό,τι έκανε ο ένας έκανε και ο άλλος, ό,τι λέγανε οι γιαγιάδες κάνανε όλοι, τα παραμύθια, τα ήθη και τα έθιμα. Αλλά τώρα δεν είναι έτσι όμως, αδερφοί. Το Ευαγγέλιο του Χριστού έχει δύναμη, γιατί έτσι λέει, επειδή είναι δύναμης Θεού. Με αυτά τα γράμματα, αυτά τα Ιερά Γράμματα έχουν τη δύναμη να σώσουν την ψυχή σου και την ψυχή μου. Έχουν τη δύναμη να μας τελειοποιήσουν, να μας ελευθερώσουν απ' όλα, να μας καθαρίσουν, αδερφοί μου, για να είμαστε λαός εκλεκτός, βασίλειο ιεράτευμα. Γι' αυτό και ο Θεός μας έκλεξε, αδερφοί, για να αναγγείλουμε τις αρετές Του προς τους ανθρώπους. Όχι μόνο με τα λόγια, αλλά και με τη ζωή μας. Δύναμης Θεού.
προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύοντα. Ο άνθρωπος που πιστεύει στο Ευαγγέλιο σώζεται. Μα πώς σώζεται? Αδερφοί μου, το Ευαγγέλιο τον φέρνει σε μετάνοια. Ο λόγος του Πνεύματος του Αγίου οδηγεί τον άνθρωπο σε μετάνοια. Γιατί άμα ο άνθρωπος δεν μετανοήσει, δεν σώζεται, δεν ελευθερώνεται. Δεν υπάρχει συγχώρεση, άφεσης αμαρτιών, όταν ο άνθρωπος δεν μετανοεί για τις αμαρτίες του. Μα θα μου πεις, δεν έκανα και τίποτα. Αδερφοί, πάντες ήμαρτον και υστερούνται της δόξης του Θεού. Και δεν υπάρχει δίκαιος ούτε ένας στην ανθρωπότητα. Δεν υπάρχει ένας να εξητεί τον Θεόν. Έτσι λέει στον προφήτη Ισαΐα. Εμείς το ζητούσαμε, αλλά το ζητούσαμε με το δικό μας τρόπο. Ή προσπαθούσαμε με το δικό μας τρόπο να αρέσουμε στον Θεό. Να κάνουμε καλά έργα. Αδερφοί μου, να ευεργετήσουμε. Να πάμε την Εκέδες Μελάδη στην εκκλησία. Ή κανένα ψωμί εκεί πέρα, ξέρω εγώ. Αυτά ήταν τόνα της Παλαιάς Διαθήκης, αδερφοί. Δεν υπάρχουν αυτά πλέον σήμερα μέσα στην εκκλησία του Ιησού Χριστού. Ούτε τα τσουρεκάκια, ούτε τα λαδάκια, ούτε οι λιχνίες, ούτε τα καντιλάκια, ούτε τα θυμιάματα υπάρχουν. Όχι. Σήμερα οι αληθινοί προσκυνητές προσκυνάνε και λατρεύουν τον Θεό με πνεύματι και αληθεία. Με τον τρόπο που μας δείχνει ο Λόγος του Θεού και μας διδάσκει το Πνεύμα του Θεού. Όχι τυπικά, με τύπους έτσι, αδερφοί μου. Όταν πει στον άνθρωπο, μετανόησες? Ναι, πήγα στην εκκλησία, λέει, και έκανα 50 μετάνοιες σήμερα. Μετάνοια εννοούν το να σκύβουν και να σηκώνονται. Να σκύβουν και να σηκώνονται. Αυτό δεν είναι μετάνοια επιστροφής και σωτηρίας. Αυτό είναι γυμναστική για τη μέση. Το ξέρετε, πάνω κάτω. Πάνω ή θα σου πιαστεί η μέση, δεν ξέρω, μπορεί να διορθωθεί κιόλας, αδερφοί μου. Αυτό δεν λέγεται μετάνοια, αδερφοί. Ο άνθρωπος μετανοεί μέσα από την καρδιά του. Αναγνωρίζει την αμαρτία του, το σφάλμα του, τα λάθη του, αδερφοί μου, και είναι έτοιμος να κάνει αποκατάσταση. Βλέπουμε τον Ζαχαίο, όταν ο Κύριος του είπε σήμερα θα έρθω στο σπίτι του Ζαχαίε, αμέσως ο Ζαχαίος μετανόησε, αδερφοί. Αμέσως, επί τόπου. Λέει, κάνω και αποκατάσταση, αν αδίκησα κάποιον θα αποδώσω τετραπλούν, Κύριε. Αμέσως μετανόησε ο άνθρωπος αυτός, αδερφοί μου. Το ήμιση δίδω στους φτωχούς. Τι κάνει ο άνθρωπος? Εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Τα ήμιση των υπαρχών μου δίδω στους φτωχούς, σιγά. Και αν αδίκησα κάποιον, ανταποδίδω σε τετραπλούν. Αυτό λέγεται μετάνοια, αδερφοί. Μετάνοια και αποκατάσταση, άμα έγινε με κάποιον κάτι ή έγινε κάτι στη ζωή το οποίο δεν έπρεπε να γίνει, αδερφοί μου. Το Ευαγγέλιο έχει τη δύναμη να αλλάξει τη ζωή του ανθρώπου. Όταν λέμε να αλλάξει από το σκοτάδι, να το φέρει στο φως. Γιατί πριν ήμασταν όλοι σκοτάδι, αδερφοί. Μέσα στο θάνατο ήμασταν. Έδεκεν των αμαρτιών. Αλλά τώρα επιστρέψαμε στον επίσκοπο των ψυχών μας, στον ποιμένα μας, τον Ιησού Χριστό. Γιατί, αδερφοί, δέχτηκε η καρδιά μας το Ευαγγέλιο. Και δεν πρέπει ποτέ να κλείνουμε τα αυτιά μας, αδερφοί. Δεν λέω να βάλουμε τα δάχτυλα ή να βάλουμε τάπες. Όχι, γιατί μπορεί τα αυτιά να τα έχουμε άλλοι μεγάλα, άλλα μικρά, αλλά δεν δεχόμαστε πάντα το Λόγο του Θεού, αδερφοί. Ό,τι μας βολεύει και ό,τι μας συμφέρει δεχόμαστε. Όλη την αλήθεια δυσκολευόμαστε. Για μένα το είπε ο αδερφός. Για μένα το λέει ο αδερφός. Σιγά πως τα λέει για σένα, αδερφοί. Το Ευαγγέλιο έχει εύρος, αδερφοί, είναι για όλους μας. Αφορά όλους μας. Πιάνει όλους μας, γκίζει όλους μας. Το ξέρετε, από το μικρότερο μέχρι το μεγαλύτερο, και δεν μπορεί να ξεφύγει τίποτα, το ξέρετε. Γιατί ο Λόγος του Θεού, αδερφοί μου, αυτό που λέει στην προς Εβραίους επιστολή, είναι κοπτερότερος υπερπάσα δίστομα μάχαιρα. Δίστομος, δίκοπο μαχαίρι, αδερφοί μου. Και αυτόν ο οποίος το κρατάει στο χέρι τον πιάνει και τους άλλους από κάτω τους πιάνει. Όλες τις πλευρές τις πιάνει, αδερφοί. Και διέρχεται, δηλαδή εισέρχεται, μπαίνει μέχρι διαιρέσεως, αδερφοί. Ωστούν, να το δούμε από μέσα, να μην πούμε κάτι παραπάνω ή κάτι λιγότερο. Στο 4ο κεφάλαιο προς Εβραίους επιστολή είναι, όποιος θέλει να το δει.
σελίδα 1061, 12 εδάφιο. Διότι ο λόγος του Θεού είναι ζωντανός και ενεργός και κοπτερότερο υπερ πάσα δίστομο μάχαιραν και διέρχεται μέχρι διαιρέσεως ψυχής τε και πνεύματος. Δηλαδή ξεχωρίζει την ψυχή από το πνεύμα. Φοβερό. Που αυτό δυσκολεύεται και η επιστήμη να το ξεχωρίσει. Και οι άνθρωποι να το ξεχωρίσουν. Τι? Ξεχωρίζει την ψυχή από το πνεύμα? Βεβαίως. Αρμόνται και μυελών και διερευνά τους διαλογισμούς και τα ενίας της καρδίας και δεν είναι ουδέ κτίσμα αφανές ενώπιον αυτού, ενώπιον του Λόγου του Θεού εννοείται, αλλά πάντα είναι γυμνά, δηλαδή όλα φανερά, όλα τα βλέπει. Όσο και να καλυφθεί ο άνθρωπος, αδερφοί μου, όσο και να σκεπαστεί ο άνθρωπος, στον Θεό, στο Λόγο του Θεού είναι όλα φανερά. Ουδέν κτίσμα αφανές, ούτε στη γη, αλλά ούτε και στον ουρανό, αδερφοί. Κανένα κτίσμα. Τα λέει ουδέν κτίσμα, γιατί υπάρχει ο υπερβατικός κόσμος που και αυτά είναι κτίσματα του Θεού, οι άγγελοι, οι αρχάγγελοι, χερουβίμ, σεραφείμ, αλλά και ό,τι κινείται στη γη, κτίσματα του Θεού είμαστε όλοι. Δηλαδή, γνωρίζει τα πάντα ο Θεός, βλέπει τα πάντα, βεβαίως. Τα πάντα υπακούνε στη φωνή του Παντοδυνάμου. Μόνο εμείς που τον μοιάζουμε, αδερφοί μου, εμάς που μας αγάπησε με αιώνια αγάπη ο Θεός, δεν ακούμε πάντα, αδερφοί, δεν τον καταλαβαίνουμε πάντα, και λέει ενώπιον αυτού, αλλά πάντα είναι γυμνά και τετραχυλισμένα, εις τους οφθαλμούς αυτού, έχει οφθαλμούς ο Λόγος του Θεού, βεβαίως. Εδώ μιλάει για τον Ιησού Χριστό, γιατί είναι ο αιώνιος Λόγος του Θεού, προς τον οποίον έχουμε να δώσουμε λόγο. Πάντες εμείς θα σταθούμε μπροστά στο βήμα του Χριστού. Πότε? Όταν αρπαχθούμε εις απάντηση του Κυρίου στον αέρα. Θα σταθούμε όλοι μπροστά από στον Κύριο και θα λάβει ο καθένας το μισθό του κατά τον κόπο του, αδερφοί. Και κατά το έργο του. Ο καθένας από εμάς. Και στον Θεό δεν υπάρχει προσωποληψία. Ή θα του πω, Κύριε, εγώ έκανα, κοπίασα αυτά, θέλω περισσότερο ευλογία, περισσότερο. Ξέρω τα έργα σου. Ξέρω την είσοδος και την έξοδος. Αδερφοί, 1000 ερωτήσεις θα μας κάνει, δεν μπορέσουμε να τα απαντήσουμε μία. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Ο Ιώβ με τους φίλους του που είπανε πολλά είπανε, και ο Ιώβ και οι φίλοι του, όταν ήρθε η ώρα που έκανε ο Θεός την παρουσία του, λέει, τι έκανα εγώ, λέει. Έλεγα πράγματα που δεν ήξερα. Και του λέει ο Κύριος, δώσε τώρα την οσφή σου και είσαι ο ανήρ ενώπιόν μου, σαν άντρας, και εγώ θα σε ρωτήσω και εσύ απάντησέ μου, του λέει. Τι να σε απαντήσω, Κύριε, όταν εγώ δημιουργούσα τη γη, του λέει, και όλα αυτά τα πάντα, εσύ που ήσουν, Ιώβ? Τι θα του πει? Που ήμουνα? Δεν υπάρχει απόκριση, δεν υπάρχει απάντηση, αδερφοί μου. Αλλά που τώρα ζούμε και υπάρχουμε, αδερφοί, είναι το έλεος και η χάρις του Θεού. Γιατί όταν λέει μας προεγνώρισε προκαταβολής κόσμου και μας προόρισε για σωτηρία, αδερφοί, σημαίνει ότι ο Θεός το ήθελε να έρθουμε σε αυτή τη ζωή, να δούμε τη δημιουργία του με τα μάτια μας, να τον ευχαριστήσουμε και να τον δοξάζουμε. Ο Θεός το ήθελε. Δεν είμαστε τυχαίοι, αδέρφια μου. Δεν είμαστε καθόλου τυχαίοι. Και που είμαστε απόψε εδώ και που ακούμε το Λόγο του Θεού ή διαβάζουμε το Λόγο του Θεού ή προσευχόμαστε, δεν είναι κάτι το τυχαίο, αδερφοί μου. Γιατί και το θέλει και το ενεργεί στη ζωή μας είναι πραγματικά ο Κύριος. Το Ευαγγέλιο έχει δύναμη, αδερφοί, να σώσει τον άνθρωπο, αλλά θα πρέπει ο άνθρωπος να το πιστέψει. Θα πρέπει να πιστέψει το Ευαγγέλιο. Δηλαδή, άμα δεν πιστέψω στο Ευαγγέλιο και πιστέψω σε ένα άλλο βιβλίο, δεν σώζομαι. Δεν υπάρχει σωτηρία. Άλλο βιβλίο δεν έχει τη δύναμη να σώσει και να αναγεννήσει. Ούτε και ο λόγος της Παλαιάς Διαθήκης έχει τη δύναμη να σώσει τον άνθρωπο, αδερφοί. Γιατί η Παλαιά Διαθήκη δεν οδηγεί στην τελειότητα. Όλα γίνανε παράδειγμα για μας. Βεβαίως όλη η Γραφή είναι θεόπνευστη.
Όλες οι θυσίες που γινόταν στην παλιά οικονομία απεικονίζανε τη μία και μοναδική θυσία του Ιησού Χριστού. Το είχα πει και τις προάλλες. Στην Παλαιά Διαθήκη, αδερφοί, ο ρόλος των ιερέων ήταν να ήταν σφαγής. Να σφάζουν και να θυσιάζουν. Να σφάζουν και να θυσιάζουν ζώα. Από πτηνά, από αρνιά, από κατσίκια, από τράγους, από βόδια, από μοσχάρια. Αίμα, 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 αίμα. Και χωρίς να χυθεί αίμα, λέει στο Λόγο του Θεού, δεν υπάρχει άφεση αμαρτιών. Και το αίμα των ταύρων και των τράγων, αδερφοί, δεν μπορούσε να σώσει κανέναν, ούτε να φέρει κάποιο στη τελειότητα. Αλλά το αίμα του Ιησού Χριστού, του αμνού του Θεού, είναι αυτό το οποίο, αδερφοί, σώζει τον άνθρωπο και τον ελευθερώνει. Και για να γνωρίσει κάποιος τη θυσία του Σταυρού θα πρέπει να ακούσει και να πιστέψει το Ευαγγέλιο. Και καλά είναι σαν λαός του Θεού να διαβάζουμε το Ευαγγέλιο, αδερφοί. Να διαβάζουμε. Σήμερα οι χριστιανοί έχουν γίνει και μοντέρνοι. Το διαβάζουν από τα τάμπλετ, από τα κινητά. Όχι, αδερφοί. Στον ουρανό υπάρχουν βιβλία. Δεν υπάρχουν ούτε οθόνες ούτε τάμπλετ εκεί πέρα. Βιβλία. Καταγράφονται σε βιβλία. Βιβλία ανοίγονται. Αδερφοί μου, υπάρχει βιβλίο ζωής. Υπάρχει βιβλίο ενθυμίσεως. Υπάρχουν και τα βιβλία που είναι καταγραμμένα τα έργα όλων των ανθρώπων. Ναι, να μην γίνουμε μοντέρνοι κι εμείς. Έτσι ξέρω εγώ, να βάλουμε εδώ πέρα μια οθόνη και να τα λέμε από εκεί μέσα. Εάν πούμε να ανοίξουμε το βιβλίο του Ισαΐα, τι θα χτυπήσουμε το κουμπί και θα βγει το βιβλίο του Ισαΐα? Εδώ μιλάει για τόμους, αδερφοί, ο Λόγος του Θεού, και για βιβλία. Ναι, αλλά τώρα ζούμε στον 21ο αιώνα. Που ακόμα στα χαρτιά είμαστε? Τώρα η γνώση έχει πληθυνθεί. Γι' αυτό και οι άνθρωποι έχουν γίνει πιο πονηροί και πιο κακοί, επειδή έχει πληθυνθεί η γνώση, αδερφοί. Το έχετε καταλάβει? Γι' αυτό. Ναι, εκεί, να σκοτώσει ένας τον άλλον, να δικήσει ο ένας τον άλλον. Φτιάξτε όπλα, δώστε όπλα, πάρτε όπλα. Δώστε του να καταλάβουνε. Είμαστε έξυπνοι εμείς. Και ξέρετε, αυτοί που τα κάνουν αυτά πλουτίζουν εις βάρος των φτωχών. Γιατί, αδερφοί? Έχει συμμαχήσει η ανθρωπότητα με το διάβολο, αδερφοί. Το ξέρετε, με την αμαρτία, με την κακία. Δεν εξητούν το Θεό. Αλλά όσοι ακόμα και ηγεμόνες, αδερφοί, πιστέψαν στον Χριστό, ή ένα έθνος που έχει για Θεό τον Κύριο, αδερφοί μου, ευημερείται και ευλογείται και φυλάσσεται από τον ίδιο το Θεό. Αυτή είναι η αλήθεια. Όσο Ισραήλ έμενε στο θέλημα του Θεού, αδερφοί, όσο δεν αποστατούσαν από τον ζωντανό Θεό, δεν μπορούσε κανείς να τους γίξει. Δεν τολμούσε κανείς να τους πειράξει. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και με εμάς. Όσο μένουμε στον Κύριο, έχουμε τον Κύριο στη ζωή μας, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα, αδερφοί. Τι θα σου κάνει ο άνθρωπος? Θα επεκτείνει το σώμα? Την ψυχή δεν μπορεί όμως. Να φοβόμαστε μάλλον αυτόν ο οποίος μπορεί να στείλει και το σώμα και την ψυχή στη γέννα. Και αυτός είναι μόνο ο Κύριος, αδερφοί. Ο Κύριος σώζει. Και διάβαζα στον Οσιαία, αδερφοί, λίγα εδάφια, άμα θέλετε να τα δούμε. Στον προφήτη Οσιαία, είναι μετά τον Δανιήλ. Στο 6ο κεφάλαιο, κοιτάξτε τι λέει, σελίδα 803. Έρθετε κι ας επιστρέψουμε προς τον Κύριον. Απαιτείται μετάνοια, έτσι, και επιστροφή. Μα γιατί να επιστρέψουμε? Γιατί έχουμε φύγει από τον Κύριο, έχουμε ξεφύγει. Διότι αυτός διεσπάραξε και θέλει μας ιατρεύσει. Δηλαδή επέτρεψε παιδεία στη ζωή μας. Ταλαιπωρία. Και τώρα θα πρέπει να επιστρέψουμε για να λάβουμε τη θεραπεία. Επάταξε και θέλει περιδέσει την πληγή μας. Δηλαδή αυτός θα μας περιθάλψει και πάλι. Θα μας βοηθήσει να θεραπευτούμε. Θέλει να αναζωοποιήσει εμάς μετά 2 ημέρες. Και την 3η ημέρα θέλει μας αναστήσει και θέλουμε ζει ενώπιον αυτού. Τότε θέλουμε γνωρίσει και θέλουμε να εξακολουθεί να γνωρίζουμε τον Κύριον. Η έξοδος αυτού είναι προδιατεταγμένη ως η αυγή.
και θέλει ελθεί προς εμάς ως ιετός, ως βροχή, όψιμος και πρώιμος επί την γην. Ίσως χρειαστεί να ταλαιπωρηθούμε λίγο, αδερφοί, αλλά αυτός ο οποίος θα μας θεραπεύσει, θα μας ανορθώσει, θα μας διορθώσει, θα μας ετοιμάσει για την ημέρα της αρπαγής είναι ο Κύριος. Γιατί εδώ μιλάει για την αρπαγή, αδερφοί. Μιλάει για τις 2 χιλιετηρίδες για 2 μέρες και την τρίτη μέρα, λέει, θέλει μας αναστήσει, αδερφοί μου. Η τρίτη χιλιετηρίδα μετά Χριστόν. Τώρα θα μου πεις πότε μπήκε, πότε θα τελειώσει, αδερφοί. Με βάση το εβραϊκό ημερολόγιο είμαστε στις 6.000 περίπου. Κοντεύει να τελειώσει η 6η χιλιετηρίδα. Με βάση τις γεωνολογίες, με βάση τον Αδάμ, αδερφοί, και με βάση την Αγία Γραφή. Έτσι. Η 7η χιλιετηρίδα θα είναι η χιλιετηρίδα του Θεού, της χιλιετίας, η χιλιετία της αναπαύσεως, αδερφοί, όλης της κτήσεως. Γιατί? Γιατί θα έρθει ο Κύριος, αδερφοί, και θα αποκαταστήσει τα πάντα σε αυτή τη γη. Θα βάλει μια σειρά και θα βάλει μια τάξη, αδερφοί. Και όλη η γη θα είναι πλήρης της δόξης αυτού. Και θα έρθει με δύναμη και εξουσία και θα απειμάνει τα έθνη με ράβδο σιδηρά. Δεν θα μπορέσει κανένας να σηκώσει τα ανάστημα, αδερφοί. Θα επικρατεί θεοκρατία, βεβαίως θεοκρατία, αδερφοί. Γιατί όταν έρθει ο Κύριος στο τέλος της μεγάλης λήψεως, πας ο φθαλμός θέλει δει αυτόν. Και αυτοί οι οποίοι εξεκέντησαν αυτόν, όλοι θα τον δούνε, αδερφοί μου. Όλοι. Και οι εχθροί του βεβαίως θα τον δούνε. Στην Αποκάλυψη το γράφει ότι πώς θα έρθει θριαμβευτικά πάνω στο λευκό το άλογο και τα στρατεύματα του ουρανού να κατεβαίνουν, αδερφοί. Να κατεβαίνουνε. Και να ετοιμάζεται ο Αντίχριστος με τα στρατεύματά του, αδερφοί, να αντιμετωπίσει ποιον? Αδερφοί, τον Κύριον. Τον οποίον, αδερφοί, θα τον απολέσει με την πνοή του στόματος αυτού. Έτσι λέει. Με την πνοή του στόματος αυτού θα τον απολέσει. Δεν χρειάζεται όπλα. Όχι, αδερφοί. Όχι. Θα χρειαστεί μόνο να αφαιρέσει την πνοή από τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος χωρίς το οξυγόνο δεν μπορεί να ζήσει πάνω από 3-4 λεπτά, άντε 5. Σου δίνω 10-20. Τελειώνει μετά. Ούτε μπουκάλες μας σώζουν, ούτε τίποτα. Το ξέρετε. Πάσα πνοή, αδερφοί, είναι εξαρτάται από τον Κύριο. Κάθε ζωή, κάθε ύπαρξη, ό,τι κινείται, ό,τι υπάρχει, αδερφοί μου, από τον Κύριο εξαρτάται. Αδερφοί μου, να πετάξουμε την ντροπή για χάρη της πίστεώς μας και για χάρη του Ευαγγελίου και δειλά-δειλά να αρχίσουμε να μιλάμε για τον Κύριο στους ανθρώπους. Γιατί ο Κύριος άρθει ξαφνικά. Και καλά είναι, αδερφοί, να σωθούν οι άνθρωποι, να ακούσουν οι άνθρωποι, να πιστέψουν στον Χριστό και να σωθούν. Και σαν εκκλησίες δεν κάνουμε αρκετά, αδερφοί, στο εξωτερικό έργο. Παλιά κάναμε περισσότερα. Τα θυμάμαι αυτά. Τώρα, αδερφοί, έχουμε σταματήσει μέσα στη φωλιά, προσευχόμαστε στις εκκλησίες, ωραία, ευλογία, όλα καλά, αλλά θα πρέπει να κοιτάξουμε και έξω, αδερφοί, να κάνουμε κάτι. Να πλησιάσουμε τους ανθρώπους, να τους μιλήσουμε για τον Κύριο, αδερφοί μου, ότι υπάρχει αιώνια ζωή, ότι θα πρέπει να πιστέψουν και αυτοί στο Ευαγγέλιο για να σωθούν. Οι θρησκείες δεν σώζουν τον άνθρωπο, αδέρφια μου. Οι θρησκείες, ξέρετε τι λένε? Όταν πεθάνει ο άνθρωπος, τότε αρχίζουν και προσεύχονται για την ψυχή του. Ο Λόγος του Θεού, ξέρετε τι λέει? Μετά θανάτου έρχεται κρίση. Τελείωσε. Ούτε προσευχής ακούγεται, ούτε ο Θεός τη δέχεται. Γιατί? Αυτό το οποίο έχει σπείρει ο άνθρωπος σε αυτή τη ζωή, αυτό και θα θερήσει. Πεθαίνει με τις αμαρτίες του, πάει στον Άδη, στον τόπο των βασάνων. Πεθαίνει μετανοημένος, λυτρωμένος, σωσμένος, πάει στην παρουσία του Κυρίου και περιμένει την Ανάσταση των δικαίων, την πρώτη Ανάσταση. Όλα αυτά είναι ξεκαθαρισμένα και θα πρέπει να είναι ξεκαθαρισμένα σε εμάς όλους, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν πρέπει να ζούμε μέσα στην άγνοια. Να λέμε όπως λένε οι θρησκευόμενοι, ξέρει ο Θεός. Ο Θεός ξέρει τα πάντα, εμείς τι ξέρουμε? Αφού λέει δεν θέλει να αγνοούμε ο Θεός. Γιατί να είμαι μέσα στην άγνοια? Και ο λαός του Θεού χάνεται από έλλειψη γνώσεως, το ξέρετε? Γιατί πολλοί πιστεύουν στον Χριστό, αρχίζουν καλά με τον Χριστό, μέσα στην πορεία τα χαλάνε, αδερφοί. Τα χαλάνε. Αποστατούνε, φεύγουνε, πέφτουν στην αμαρτία, κάνουν πάλι τα παλιά τα έργα. Τα παλιά τα έργα, αδερφοί. Επιστρέφουνε πίσω.
Ο Κύριος δεν ευαρεστείται σε αυτούς που επιστρέφουν στα οπίσω. Το λέει στην προς Εβραίους επιστολή αυτό, στο 10ο κεφάλαιο. Δεν ευαρεστείται ο Κύριος σε αυτούς οι οποίοι, αδερφοί, αρνούνται την πίστη τους, αρνούνται τον Κύριό τους και Θεό τους. Δεν ευαρεστείται ο Θεός, αδερφοί μου. Ο Θεός να μας φυλάει, γιατί ο Κύριος δεν μας εκάλεσε για απώλεια, αδερφοί, αλλά μας εκάλεσε για σωτηρία και για ευλογία. Για Ιουδαίων τε πρώτον το Ευαγγέλιο και Έλληνα. Μα γιατί βάζει πρώτα τους Ιουδαίους? Να βάλει εμάς πρώτα? Όχι, αδερφοί, όλα έχουν μια σειρά στο Λόγο του Θεού. Γιατί ο Θεός που λατρεύουμε τώρα και πιστεύουμε τώρα, αδερφοί, ήταν και είναι ο Θεός του Ισραήλ, ο Θεός του Αβραάμ, του Ισάκ και του Ιακώβ. Εμείς τα έθνη δεν είχαμε Θεό ζωντανό. Είδωλα μπόλικα. Και προπάντως οι Έλληνες είχαν τους 12 θεούς, οι 12 θεοί του Ολύμπου, έτσι. Όχι πιο χαμηλά να τους δούνε, πάνω στην κορυφή. Οι 12 θεοί του Ολύμπου. Και δεν ξέρω άλλους 365 μύθεους. Αδερφοί μου, όταν πήγε ο Απόστολος Παύλος στην Αθήνα, το πνεύμα του ταράχτηκε. Τι γίνεται εδώ πέρα? Αγάλματα λατρεύουν, θυσίες στα δαιμόνια κάνουνε. Ναι, αδερφοί, εκεί ήμασταν παλιά. Ναι, αλλά παλιά είχαμε θρησκεία. Ποια θρησκεία? Που φυλάγαμε τα ομοιώματα που κάποιοι τα ζωγραφίσαν ή τα κάνανε. Εκεί ήμασταν, αδερφοί. Να ξέρετε ότι ο Θεός δεν δέχεται την ιδωλατρία. Δεν τη δέχεται. Και είναι και εντολή κιόλας. Μη ποιήσεις είδωλο. Δεν λέει μη προσκυνήσεις, ούτε να ποιήσεις ούτε να το προσκυνήσεις. Είναι απαγορευμένα αυτά, αδερφοί. Γιατί ο άνθρωπος εύκολα λατρεύει πράγματα τα οποία αγαπάει. Τα λατρεύει. Και ό,τι είναι υψηλόν εις εμάς τους ανθρώπους είναι δέλγημα εις τον Θεό. Αδερφοί, ο Θεός με τους Ιουδαίους άρχισε. Να πω καλύτερα με τους Ισραηλίτες, γιατί το Ιουδαίος ακούγεται λίγο βαρύ. Λόγω του Ιούδα, γιατί λένε αυτοί προδώσαν τον Χριστό. Οι Ιουδαίοι δεν προδώσαν τον Χριστό, αδερφοί. Ένας τον πρόδωσε. Αλλά και αυτός πλήρωσε για την προδοσία του. Οι Ιουδαίοι αγαπάν τον Χριστό και τον περιμένουνε. Το ξέρετε. Ο Χριστός είναι ο Μεσσίας τους. Και θα τον ζητήσουνε τον Χριστό. Και στο κάτω-κάτω η πρώτη εκκλησία με αυτούς ξεκίνησε. Αυτοί πρωτοκηρύξαν το Ευαγγέλιο. Από αυτούς βγήκε ο Χριστός, από τη φυλή του Ιούδα ως άνθρωπος. Και αυτό να μην το ξεχνάμε, αδερφοί. Γιατί από αυτούς ήταν οι πατέρες. Σε αυτούς έδωσε τις διαθήκες, τις επαγγελίες ο Θεός. Σε αυτούς, αδερφοί. Την νομοθεσία, σε αυτούς. Και από αυτούς βγήκε ο Χριστός. Γι' αυτό λέει Ιουδαίος πρώτα και Έλληνας. Γιατί δεν λέει Γερμανούς ή Αφρικάνους? Γιατί Έλληνας? Υπάρχει λόγος? Υπάρχει λόγος, αδερφοί. Γιατί μετά τους Ιουδαίους στη σκητάλη την πήραν οι Έλληνες. Αυτοί πιστέψανε. Οι πρώτες εκκλησίες στην Ευρώπη γίνανε στη σημερινή Μακεδονία και Ελλάδα. Και από εκεί το Ευαγγέλιο επεκτάθηκε σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον τότε κόσμο. Όλες οι εκκλησίες είχαν αποστόλους δικούς τους και τους στέλνανε μαζί με τον Απόστολο Παύλο. Ο Τίτος ήταν Έλληνας. Ο Τιμόθεος ήταν μισό Έλληνας. Η μητέρα του ήταν Ιουδαίο, ο πατέρας του ήταν Έλληνας. Αδερφοί μου. Κι άλλοι, πολλοί, πάρα πολλοί, δεχτήκανε το Ευαγγέλιο και το μεταδώσαν, αδερφοί. Γι' αυτό και ο Θεός έγραψε το Ευαγγέλιο στα ελληνικά, γιατί τότε, αδερφοί, επίσημη γλώσσα στον τότε κόσμο ήταν τα ελληνικά. Τα μιλάγαν και οι Ρωμαίοι, τα μιλάγαν και οι Ιουδαίοι, τα μιλάγαν όλοι. Γι' αυτό και γράφτηκε στα ελληνικά, επειδή έχει πολύ πλούσιο λεξιλόγιο, γι' αυτό και ο Θεός πήρε αυτή τη γλώσσα, αδερφοί, για να γίνει πιο κατανοητός, να δώσει πιο πολύ βάθος στο Λόγο του Θεού, πιο πολύ πλάτος, πιο πολύ μήκος, πιο πολύ ύψος, για να καταλαβαίνουμε καλύτερα το θέλημα του Θεού, αδερφοί μου. Ακόμα και μέχρι σήμερα οι μεταφράσεις σε ξένες γλώσσες χάνουν αρκετά, αδερφοί. Υπάρχουν λέξεις οι οποίες είναι δυσνόητες, ακαταλαβίστικες και βάζουν μια λέξη εκεί πέρα και σου λέει εντάξει, την κάναμε τη μετάφραση. Δεν είναι έτσι, αδερφοί. Ένα κόμμα και μια τελεία μπορεί να αλλάξει όλο το νόημα. Όλο το νόημα. Και όταν λέει Έλληνες εννοεί όλα τα λοιπά έθνη εκτός του Ισραήλ.
Μην το πάρουμε τώρα εμείς εγωιστικά επειδή είμαστε Έλληνες, σιγά το πράγμα. Αδερφοί, στον ουρανό δεν θα πάρουμε δόξα επειδή είμαστε Έλληνες ή Άραβες ή δεν ξέρω τι, ή είμαστε Γερμανοί, επειδή πιστέψαμε στον Χριστό, αδερφοί. Επειδή γραφτήκαν τα ονόματά μας στο βιβλίο του ουρανού. Επειδή μας έκανε ουρανοπολίτες. Γιατί η πατρίδα ημών είναι στον ουρανό, αδερφοί. Πατρίδα μένουσα εδώ δεν έχουμε. Θα μου πεις δεν έχουμε, μα αφού έχουμε υπηκότητα. Άλλοι έχουν διπλή υπηκότητα, άλλοι μονή, άλλοι τριπλή υπηκότητα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλες οι πατρίδες της γης μας ανήκουνε? Όλα είναι πρόσκαιρα εδώ πέρα, αδερφοί. Όλα θα μείνουν πίσω. Και οι ταυτότητες και τα διαβατήρια και τα σπίτια και τα αυτοκίνητα και τα ονόματά μας. Έτσι, εδώ έχουμε επίθετο. Στη Βασιλεία των Ουρανών δεν μας πει ο Κύριος με το επίθετο Δήμα έλα εδώ, Λευτέρη έλα εδώ. Ναι, αδερφοί, με το όνομα μας εκάλεσε, έτσι δεν λέει? Δεν λέει με το επίθετο σε κάλεσα. Κάποτε οι αδερφοί Αραμαίοι με είχαν μπερδέψει εμένα. Μου λένε, αδερφέ, ο Δήμας δεν είναι καλό όνομα, λένε, γιατί ο Δήμας αγάπησε το παρόντα κόσμο και εγκατέλειψε τον Απόστολο Παύλο. Σου λέει, αδερφοί, το όνομά μου δεν είναι Δήμας. Το επίθετό μου είναι Δήμας. Το όνομά μου είναι Λευτέρης. Α, λένε. Στην ουσία ούτε Λευτέρη με λένε. Ελευθέριος. Δύσκολο όνομα λένε. Πέστε Λευτέρη, λέω. Ποιο είναι πιο εύκολο. Όπως θέλετε εσείς. Αλλά ο Κύριος μας εκάλεσε με το όνομα, αδερφοί. Δόξα στο Θεό. Όταν λέει γράφτηκε το όνομά σου στο βιβλίο της ζωής, ποιο όνομα γράφτηκε? Το δικό σου. Όπως ονομάζεσαι εδώ. Μα το δέχεται ο ουρανός αυτό το όνομα? Κάθε μετανοημένο όνομα δέχεται ο ουρανός. Όταν μετανοεί ο άνθρωπος, τον δέχεται ο ουρανός. Όταν δεν μετανοεί ο άνθρωπος, το όνομά του δεν γράφεται στο βιβλίο του ουρανού. Όταν μετανοεί, γράφεται, αδερφοί. Να, αύριο με τη χάρη του Θεού, η μικρή μας αδερφή θα κάνει το θέλημα του Θεού, αδερφοί. Γιατί λέει στο λόγο του Θεού, ο άνθρωπος που πιστεύει και βαφτίζεται σώζεται. Ο άνθρωπος που πιστεύει, ναι, και βαφτίζεται στο νερό, σώζεται. Μα άμα πιστεύω και δεν βαφτίζομαι, δεν υπάρχει άφεση αμαρτιών, αδερφοί. Όλα αυτά συνδέονται, είναι μαζί. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Και λέει δι' αυτού, διότι δι' αυτού, δια του Ευαγγελίου δηλαδή, αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού. Το έργο του Θεού, το σχέδιο του Θεού. Αδερφοί μου, το έργο της σωτηρίας. Οι δίκαιες και αληθινές προθέσεις του Θεού. Εκ πίστεως εις πίστην. Και να ξέρετε, αδερφοί, ότι δια της πίστεως σωθήκαμε και αυτό δεν είναι από εμάς. Εφεσίους Β κεφάλαιο, ξέρετε τι λέει? Δεν είναι από εμάς. Ναι, αλλά πιστέψαμε. Και δεν είναι από εμάς, λέει, είναι Θεού το δώρο. Είναι δώρο Θεού. Δώρο Θεού. Κατά χάρη είμαστε σωσμένοι και αυτό όχι από εμάς. Ναι, βεβαίως. Γι' αυτό είπα κάτι στην αρχή, αδερφοί, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Δεν είναι τυχαίο. Δεν υπάρχει τύχη. Οι άνθρωποι κυνηγάνε τη τύχη. Να πιάσουν το λότο, το τότο, δεν ξέρω τι, να κερδίσουν χρήματα. Ήμουν τυχερός, ήμουν άτυχος. Αδερφοί, αφοσότου υπάρχει Θεός, πιστεύουν ότι υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει τύχη. Δεν είναι κάτι το τυχαίο. Αδερφοί, ότι ήρθε το Ευαγγέλιο στα χέρια μας, ήρθε το Ευαγγέλιο στα σακοάς μας, δεν είναι τυχαίο, αδερφοί. Είναι το θέλημα του Θεού αυτό, αδερφοί μου. Να σωθεί ο άνθρωπος, να καταρτιστεί ο άνθρωπος, να ετοιμαστεί ο άνθρωπος για να συναντήσει μια μέρα τον Κύριο. Αποκαλύπτει η δικαιοσύνη του Θεού εκ πίστεως εις πίστην. Αρχίζουμε με πίστη και θα πρέπει να τελειώσουμε με την πίστη, αδερφοί. Δεν πρέπει η πίστη μας να ελαττωθεί ούτε να εκλείψει, να χαθεί. Ο Κύριος το ξέρει όμως αυτό. Και όσον αφορά τα πνευματικά, αδερφοί, στα πράγματα του Θεού δεν χρειάζεται βιασύνες. Ούτε ανθρώπινες κινήσεις. Γιατί θα κουραστούμε, θα απαγοητευτούμε. Είπε ο Κύριος στους μαθητές και στο Σίμωνα, Σίμων, Σίμων, σας εζήτησε ο σατανάς, λέει, να σας κοσκινήσει. Θα σας κουνήσει λιγάκι. Το θέλει και το περιμένει πώς και πώς. Το θα μας κοσκινήσει σίγουρα. Αλλά λέει, πλην εγώ εδεήθην για σένα. Εγώ προσευχήθηκα και προσεύχομαι για σένα, λέει. Γιατί, Κύριε? Για να μην χάσεις την πίστη σου στο κοσκίνισμα. Όταν έρθει δοκιμασία. Όταν έρθει θλίψη. Κάποια θλίψη. Να μην χαθεί η πίστη σου.
Πάνω σε αυτό να μοιάσουμε λίγο τον Ιώβ, αδερφοί. Μόνο τα καλά θα δεχόμαστε από το Θεό, η γυναίκα της λέει. Γιατί όταν τα είχαν όλα και όλα πηγαίναν καλά, η γυναικούλα ήταν στα χάη. Αλληλούια, δόξα, όλο ψαλμοδίες ήτανε και χαρές. Μόλις ήρθε το πρόβλημα το μεγάλο, η δοκιμασία, βλαστήμα το Θεό τώρα, του λέει, και πέθανε. Άντε, γιατί βρώμησε στον τόπο και συχαίνουμε τα σκουλίκια που είναι πάνω σου και την αναπνοή σου. Βεβαίως, αδερφοί, αλλά πήρε μια πολύ ωραία απάντηση από τον άνθρωπο αυτόν. Αν και είχε πόνο, πονούσε. Ένα όστρακο είχε, αδερφοί, όστρακο, είχε ένα κεραμίδι εκεί πέρα και έξινε τις πληγές του, φαγούρα, πίον, το αίμα έβγαινε από το δέρμα του, από το κρέας του. Τα σκουλικάκια, το λέει μέσα στην επιστολή του, κάνα βολτίτσες, μπορούσες να τα δεις κιόλας. Πώς να ζήσεις με έναν τέτοιον άνθρωπο? Δεν έχει σημασία, είναι άνθρωπος του Θεού όμως, αδερφοί. Φύλαξε την ακεραιότητα, την πίστη τη διατήρησε. Τώρα, λέει, γυναίκα, μιλάς ως μία των αφρών των γυναικών. Δεν σε είχα για τόσο άφρον. Εγώ νόμιζα ότι είσαι σοφή γυναίκα. Μόνο τα καλά θα δεχτούμε από το Θεό. Να το σκεφτούμε καλά αυτό, αδερφοί. Όταν όλα πάνε καλά είμαστε χάι. Άμα έρθει μια δυσκολία, κλεινόμαστε, αμπαρωνόμαστε στον εαυτό μας, χτυπιόμαστε, σκεφτόμαστε, πού είναι ο Θεός, Κύριε, δεν ακούς? Όλοι φταίνε μετά. Όχι, αδερφοί, δεν είναι έτσι. Ό,τι επιτρέψει ο Θεός είναι για το καλό μας. Ή το όνομα του Κυρίου ευλογημένου της λέει. Εκεί τα χρειάστηκε. Βλαστήμα το Θεό και πέθανε, του λέει. Ακούτε, αδερφοί? Βλασφήμα το Θεό και πέθανε. Δεν το έκανε ο Ιώβ όμως. Ούτε τα παιδιά του Θεού, οι άνθρωποι του Θεού δεν πρέπει να σκέφτονται έτσι, αδερφοί. Γιατί εάν μόνο για αυτή τη ζωή πιστεύουμε στο Χριστό, να καλοπεράσουμε, να τα έχουμε όλα. Είμαστε οι ελεηνότεροι πάντα των ανθρώπων, λέει ο Απόστολος Παύλος. Δεν ελπίζουμε μόνο για αυτή τη ζωή στο Χριστό, αδερφοί. Η αιώνια δεν έχει τέλος. Είτε στην κόλαση, στην λίμνη δικαιών με πυρ και θείον, είτε μαζί με τον Κύριο. Δεν υπάρχει τέλος. Δεν υπάρχει τέλος. Και για αυτή τη ζωή θέλουμε τον Χριστό, αλλά και πολύ περισσότερο για την αιωνιότητα. Πολύ περισσότερο, αδερφοί. Για να μην τον συναντήσουμε σαν κριτή μας, στο λευκό το θρόνο, αλλά σαν σωτήρα μας επάνω στις νεφέλες, αδερφοί. Και σαν Κυριό μας. Είναι πολύ σημαντικό, αδερφοί, το Ευαγγέλιο, ο Λόγος του Θεού να κατοικεί πλουσίως μέσα μας, γιατί είναι αλήθεια, δεν τα ξέρουμε όλα, δεν τα γνωρίζουμε όλα, αλλά μας αποκαλύπτονται όλα, σιγά σιγά, σταδιακά, λίγο, στίχο επί στίχο, λίγο εδώ και λίγο εκεί. Ο δε δίκαιος θέλει ζήσει εκ πίστεως. Αφού εμείς δικαιωθήκαμε δια της πίστεως στον Ιησού Χριστό, αδερφοί, μας εχάρισε την αιώνια ζωή, άνευ αργυρίου, άνευ χρυσίου. Τώρα χρωστάμε και οφείλουμε να την κρατήσουμε την αιώνια ζωή, με τα πάσης θυσίας. Να μην πάρει κανένας άλλος το στεφάνι σου και το στεφάνι μου, αδερφέ. Γιατί η σωτηρία είναι προσωπική. Μερικοί έχουν το κάφημα στις γυναίκες τους, άλλες έχουν στους άντρες τους, στα παιδιά τους. Ο άντρας μου είναι πνευματικός, είναι πρεσβύτερος, είναι ποιμένας, και η αδερφή στον κόσμο της και ο αδερφός στον κόσμο του. Θα πρέπει να αναλάβουμε τις ευθύνες μόνοι μας, αδερφοί. Το ξέρετε. Προσωπική σωτηρία, προσωπικός σωτήρας, προσωπική αρπαγή. Προσέξτε. Όσο και άγιο άνθρωπο να έχεις δίπλα σου, άμα η ζωή μου και η ζωή δεν είναι τακτοποιημένη με το Θεό, θα μείνουμε πίσω. Και αυτό δεν το θέλει ο Θεός, αδερφοί μου. Οι συγγενείς μου, ξέρετε τι λένε? Έχουμε εσένα εμείς. Εσένα, να πας εσύ και θα μας πας. Εγώ λέω, εγώ κοιτάζω τον εαυτό μου να σώσω πρώτα, λέω. Εγώ σοβαρολογείτε. Είναι κάτι το προσωπικό. Δύο θα είναι σε μια κλίνη, παραλαμβάνει, όλος αφήνεται. Δύο γυναίκες θα λέθουν στο μήλο το πρωί, μία φεύγει, μία μένει. Δύο θα είναι στον αγρό, ένας φεύγει, ένας μένει. Πώς γίνεται αυτό, πώς θα γίνει αυτό? Οι έτοιμοι θα φύγουν όλοι. Οι ανέτοιμοι, όσοι οικοδομούν την οικία τους πάνω στην άμμο, αδερφοί, θα μείνουν κάτω στην άμμο. Όσοι οικοδομούν την οικία τους στην πέτρα πάνω στον Ιησού Χριστό, θα φύγουνε.
Δόξα στο Θεό. Υπάρχουν χριστιανοί που λένε θέλουμε να μείνουμε εδώ πέρα. Είναι τόσο ωραία η γη, τόσο ωραία η ζωή. Ναι, με τον διάβολο παρέα όλα είναι ωραία, με λιγάλα. Δεν φτάνει, αδερφοί. Οι Ισραηλίτες στην Αίγυπτο 430 χρόνια, αδερφοί, βούρδουλας, δουλεία. Και όταν ο Θεός τους έβγαλε, πολλών από αυτών των πατέρων, των μεγάλων προπάντως, αμέσως η καρδιά του έκανε μεταβολή. Αίγυπτος, τι ωραία που περνάγαμε εκεί πέρα. Τι ήταν ωραία, αδερφοί, για πέστε μου. Τι ήταν ωραίο. Λέει, είχαμε κήπους. Είχαμε κρόμια, είχαμε κολοκυθάκια, είχαμε μελιτζάνες, είχαμε ντοματούλες, τρώγαμε και ψάρι από τον ήλο. Τώρα εδώ στην έρημο, τι τρώμε? Τροφή αγγέλων τρώμε, αδερφοί. Μάνα από τον ουρανό, τι θα φάμε? Ο άνθρωπος δεν ζει μόνο με άρτο, αλλά με κάθε λόγο που εξέρχεται από το στόμα του Θεού. Και αυτό έχουμε ανάγκη, αδερφοί, το λόγο του Θεού, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, το οποίο έχει πολύ φοβερή δύναμη στον άνθρωπο που το πιστεύει. Αλλάζει τα πάντα και μπορεί να κάνει τα πάντα ο Θεός. Ο Κύριος να μας ευλογήσει. Αδερφοί, ας σηκωθούμε.